Θηλυκό και αρσενικό καβούρι. Ναι. Ισχύει. Ισχύει, αλλά τα βράσαμε, ήρθες αργά στο δρόμο της ζωής μου. Θα τα δείχναμε και από εδώ και από την άλλη πλευρά πώς μπορείς να το ξεχωρίσεις και ζωντανό όταν είναι και τώρα που Πέθανε. το βράσαμε. Αυτά τα καβούρια λοιπόν είναι θερμαϊκού Λέγονται Γάλλοι. και λέγονται Ιταλοί. Μαμμαμία. Έχουν γένος θηλυκό και αρσενικό. Ωραία. Θα μου δείξει. Τα γυρνάμε ανάποδα και βλέπουμε. Κάτω στην κοιλιά τους οι διαφορές είναι αυτές. Ω, τι λες, Εδώ, ρε. εδώ είναι το αρσενικό. Βάλε κοντά από την κάμερά σου. Είναι τα αρσενικά. Ναι. Και εδώ είναι τα θηλυκά. Εδώ που κάνει στρόγγυλο αυτό είναι το θηλυκό. Και αυτό εδώ είναι το αρσενικό. Και πώς Έλα. κάνουν αυτά σεξ. Α, δεν ξέρω, ρώτα τα. Τους βιολόγους θα ρωτήσουμε. Γιατί να το ξέρω ότι είναι αρσενικό και θηλυκό. Πάντα τα πιο νόστιμα είναι τα θηλυκά. Πάντα, σε όλα. Πώς μπορώ να τα μαγειρέψω, ας πούμε. Τα βράζεις και τα ανοίγεις, τα ξεψαχνίζεις, τα κάνεις σαλάτα, τα κάνεις σε μακαρονάδες, τα τρως έτσι σκέτα. Είναι απίθανα. Ωραία, δώσε να τα Πολύ πάρω. νόστιμο. Άντε, δώσε αυτό. Έχεις άλλα θηλυκά να μου βάλεις. Πού πας, κάντε μας κάνα follow. Άσε μας ήσυχους, Κάντε μας κάνα follow.